Γεια σας παιδιά, τι κάνετε? Μάριο κάτω παύλα plays εδώ. Και όπως βλέπετε παίζουμε Murder Party. Και τώρα είμαστε στο trading lobby. Εκεί είναι όλα τα άτομα. Και να ξέρετε παιδιά, άμα αυτό το βίντεο φτάσει 25 likes θα κάνω giveaway, κάτι πράγματα από εγώ. Ας πούμε μπορώ να κάνω Golden Guardian, μπορώ να κάνω Summer Soccer, μπορώ να κάνω πολλά πράγματα giveaway. Και κάντε ένα like στο βίντεο και ένα subscribe και πάμε να ξεκινήσουμε το βίντεο μας. Και όπως βλέπετε εδώ έχει κάποιον και δεν ξέρω τι κάνει εδώ. Θέλει να κάνει offer για το juicer. Οκ, να δούμε. Να δούμε τι θα μου δώσει. Πάντως το juicer παιδιά αξίζει πάρα πολλά. Είναι... όχι επειδή το έχω ήδη. Και... να δούμε κάτι άλλο. Έχει... καλά. Μπορώ να του δώσω κάτι γι' αυτό. Εγώ μπορώ να του δώσω αυτό. Ας πούμε δεν ξέρω. Τι θα μου... το έχω το κετσούνκα. Άμα το κάνει κανένα πρόβλημα, μου αρέσουν τα mythics. Αλλά το κετσούνκα το έχω δυστυχώς. Και δεν μπορούμε να το κάνουμε επειδή όλα τα πράγματα μάλλον τα έχω. Να δούμε τώρα. Αυτό θέλω να το κάνω. Μου αρέσει το cool stapler. Και νομίζω δεν είναι καν στο παιχνίδι πια, γι' αυτό αξίζει μάλλον. Το Rainbow Revolver και πάλι δεν είναι πολύ αυτό. Θα προσέξει στην 6%. Δεν θέλω. Κάτσε να το ξανακάνω. Μ' αρέσει αυτό. Για πάμε τώρα εδώ να δούμε τι έχουν και μ' αρέσει και θα κάνω κάθε μέρα βίντεο ως να φτάσω το αγαπημένο μου mythic σπαθί. Και θα κάνω κάθε μέρα βίντεο στο Murder Party μέχρι να φτάσω το σπαθί που θέλω. Το αγαπημένο μου mythic σπαθί. Που το έχω ξεχάσει το όνομα, αλλά τέλος πάντων. Και... να δούμε κάτι που μου αρέσει. Κάποιος μου στέλνει τώρα. Να δούμε τι έχει. Να δούμε τι θα μου βάλει. Persian Pony. Δεν ξέρω τι να του δώσω. Όλα τα πράγματα μου δεν αξίζουν γι' αυτό, αλλά... ή μόνο... ναι, decline. Ωραία. Legendary Tenside. Τι θα μας δώσει? Το έχω αυτό. Το έχω το Falcon Wing. Supreme Sai. Δεν είναι πια στο παιχνίδι και αυτό είναι καλό, αλλά και πάλι δεν το θέλω. Επειδή άμα ξέρετε παιδιά και παίζετε Murder Party, το Juicer ξέρετε πόσο σπάνιο είναι, ας πούμε. Μάλλον εγώ τότε δεν έπαιζα Murder Party, αλλά μάλλον ήτανε από το 2020 και μόνο ας πούμε λίγα άτομα το έχουν, όχι ας πούμε 1 εκατομμύριο άτομα, πιο λίγα, πολύ πιο λίγα. Ας πούμε σαν 100.000, δεν ξέρω πόσα. Και εγώ είμαι ένας από αυτούς, άντε γεια. Ωραία. Κάποιος άλλος, κάποιος μου. Wow, μπράβο, πολύ ωραίο όνομα. Μπράβο. Wow, το μεγαλύτερο τρίτο του κόσμου, οκ. Τι λέει εδώ? Ναι, δεν με νοιάζει. Και, να δούμε, θα βλέπω τα inventory των άλλων και θα τους... ωραία, άμα δεν έχει πολύ καλό account. Ωραία, πόσα legendaries έχει? Μόνο 2. Και παιδιά να θυμάστε, θα κάνω giveaway άμα αυτό το βίντεο φτάσει 25 και άμα αυτό το βίντεο φτάσει 25 likes. Και όταν φτάσω
Και όταν φτάσω 100 εγγραφές, θα κάνω ένα πιο μεγάλο giveaway που φτάνουν και ως legendary πράγματα. Γι' αυτό κάντε like και subscribe αν θέλετε να κάνουμε giveaway. Και gummy treat. Καλό είναι αυτό. Ωραία, τι να του δώσουμε, παιδιά, τι να του δώσουμε για αυτό το. Να δώσουμε White Rabbit και Chunkup ή δεν ξέρω τι να του δώσουμε. Κάτσε λίγο. Falcon. Ναι, όχι, κανένας δεν το φέρει το Falcon πια. Και καλό, θα το δώσω κάτι. Το Falcon δεν είναι πολύ σπάνιο. Μπορείς να το τύχεις από το treasure box, αλλά πρέπει να κάνεις grind για αυτό. Τι να του δώσουμε. Να το δώσουμε για το party planner, για το detective ή για το murder. Παιδιά, γράψτε κάτω στα σχόλια. Όχι, καταλάβεις, μην κάνεις το έκανα τι κάνει. Έλεος. Μ' αρέσει αυτό το. Να δούμε. Το GG αυτός έχει, τέλειο. Ναι, οκ. Κάτσε λίγο, να κάνω και εσύ. Και παιδιά, μην νομίζετε, θα παίξουμε και μετά και Murder Party, μην νομίζετε. Απλώς να κάνουμε λίγο ακόμα τρίτζα, να δούμε άμα θα πάρουμε. GG. Θα το βάσω κάτι καλό για το GG. Δεν ξέρω, μου αρέσει πολύ το GG. Τι να το βάσω. White Rabbit. Ναι, όχι, κανένας δεν το θέλει. Ωραία, πάμε τώρα να παίξουμε Murder Party. Παίζουμε άμα είμαστε στο training lobby. Κάτσε. Παιδιά, γράψτε κάτω στα σχόλια για σπαφή τι θα είχατε κάνει equip εδώ. Για όπλο, hacker, party planner, hunter, detective ή και ποια μάσκα. Χωρίς ή αυτή τη hero mask. Εγώ πάντως διαλέγω χωρίς επειδή δεν μου πάει. Να δούμε τώρα. Και ωραία. Τώρα ξεκινάτε το. Ναι, όχι, κάτσε, δεν έχω φορτώσει καν. Εγώ τι θα διαλέγατε εσείς, εγώ θα διαλέγα, όχι, Clockwork. Δεν έχω χρόνο. Τι είμαστε, Party Planner, μ' αρέσει. Για κάτσε. Κάτσε, γιατί νιώθω ότι είναι sheriff αυτός. Ναι, το ήξερα. Ρε, εγώ πώς το ήξερα, ρε. Κάτσε, πώς το ήξερα αυτό. Ρε, παιδιά, γράψτε κάτω στα σχόλια τι νομίζετε ότι ήταν. Murder, Hunter. Γράψτε κάτω στα σχόλια. Κάτσε, μου δίνει να κάνω. Coin. Τουλάχιστον μπορώ να πάρω αυτές. Να δούμε. Ωραία. Δεν έχω. Δεν μου αρέσουν τα πράγματα από εγώ. Christmas box. Τα έχω δηλαδή όλα μάλλον. Όχι. Μάλλον θα πάρω το πέντο. Τίποτα δεν έχω. Τι να πάρω. Pet box. Άντε, παίρνουμε pet box. Τι πήραμε? Bear Browser. Ωραίο, εντάξει, ωραίο. Άντε, δίνω 6 στα 10 ρε. Για πάμε πάρτι κάσελες. Δεν ξέρω γιατί, αλλά όταν είσαι hacker έχει πολύ ωραίο. Κάπου κρύβεσαι πάρα πολύ καλά και όσο δηλαδή σαν κανένας. Ναι. Άντε, δεν κάνουμε τι να λέω.
Ωραία, όλοι θέλουν να πάρει κάτω από αυτό. Τέλεια. Έτσι πώς έχω. Να δούμε τώρα. Ωραία. Τι είμαστε? Hacker. Τέλεια, καλύτερα κρυφτάρα. Κάτσε, πού άλλο μπορώ να κρυφτώ? Εγώ μπορώ, αλλά εσύ κάπου. Είναι murder, κάτσε. Δεν είναι. Κάτσε, πρέπει να... Όχι, όχι, έτσι. Δεν με είδα. Τέλος πάντων. Έχει μόνο ένα murder. Νομίζω πάτε και αν θα με κλεισμένο. Καλή. Τέλεια, πήγα και στο δωμάτιο που ήθελα. Και εδώ είναι που κρυβόμαστε. Επειδή όποιος περάσει, δηλαδή... δεν με βλέπουν. Ή μπορεί και να με δουν, αλλά... Οι πιθανότητες είναι που δεν θα με δουν, επειδή πήγαν από έξω. Μακάρι να κάνει να νικήσω να φίλε. Κάτσε, πρέπει να δω τι γίνεται έτσι. Να γίνω party planner, παιδιά, να γίνω party planner. Δεν ξέρω. Λέω να παραμείνω hacker. Ναι, τώρα μου βρήκανε πέθανα. Κάτσε, τώρα όταν είναι κάποιος μη θα κάνω τέλεπορ. Ρε, ξεχάσω ότι δεν κάνω τέλεπορ. Κάτσε, μάλλον θα νικήσω ρε μπρο. Για λίγο να με διοσέλει. Πώς και έτσι ρε μπρο. Έλα, μπρο. Δεν πειράζει. Παιδιά, θα νικήσω το επόμενο παιχνίδι για σας. Το κάνω για σας, μάγκες. Κάτσε λίγο. Όποια πίστα παιδιά θα διαλέγατε, Λάμπια, Πλόκου, Ορκή, Νόντερμας. Να γράψετε κάτι στα σχόλια και πάλι. Τι είμαι? Sheriff, οκ. Μάλλον όσο είναι. Εγώ δεν ξέρω, αλλά θέλω να κάνω camping. Κάτσε. Θα κάτσω εγώ. Όχι, κάτσε. Το άκουσα μάλλον. Ρε, κάτσε. Δεν γίνεται. Κάτσε πώς. Όχι, όχι. Μέντε ρε. Όχι ρε μπρο. Ρε, μπρο το aim είναι τόσο high, έλεος. Ρε, μα το χτύπησα, το hitbox, τι είναι αυτό? Ρε, γιατί νιώθω ότι αυτό αξίζει. Ρε, αυτό αξίζει 150 gems. Αυτό μπορεί... Γράψτε στο σχόλιο μου, αυτό αξίζει παιδιά. Το Legendary Offer, Inferno PC, Piercing Pony, 2000 coins και Eagle Heart. Αλλά ξέρω ότι είναι πολύ καλό το Eagle Heart και παίρνει πολλά κάρτα. Ναι, ωραία. Θέλω να δοκιμάσω το όριο. Παίρνα. Όχι. Ωραία. Ρε, μόνο μου έδινε αρκετό χρόνο, θα το έχω κάνει. Ωραία, δεν παρακαίνω. Γεια σας. Δεν ξέρω, τέλος πάντων.
πετήσω πάνω από κάπου και δηλαδή να τους σκοτώνεις όλους, δηλαδή και δεν θα σε δουν καλά σε παιδί. Ναι, μπορεί να σε... Ω, τέλεια, ωραία, κάτσε. Κοίτα εδώ ρε μπρο. Κοίτα εδώ ρε. Αυτό είναι το μέρος ή... Όχι, γιατί δεν πάω εδώ. Α, δεν μου δίνει. Κάτσε. Κάτσε. Άστο. Πώς. Δεν τον είδα ρε. Κάτσε. Όχι. Πάμε Μέρντελ. Πάμε. Πρέπει να αρχίσουμε. Είπε. Α, τέλεια. Θα νικήσω μάλλον. Γιατί δεν κινείται. Έλα ρε. Γιατί χτυπάει ρε. Α, ωραία ρε. Ρε, δεν μας φέρει. Και παιδιά, άμα θέλετε να παίξουμε κάποτε, κάποια παιχνίδια, online παιχνίδια, το username μου είναι /Mario432, καθώς κάνω art και μπορούμε να παίζουμε όποτε θέλετε και θα κάνω και άλλο βίντεο στο broadcast και θα σας δείξω και εκεί. Μάλλον πρέπει να κρυφτώ γι' αυτό. Κάτσε. Θέλω να γίνω από άλλο πλανό. Μπα, δεν θέλω. Θα πάω να κρυφτώ. Εγώ τι άλλο να κάνω, detective. Γιατί νιώθω ότι είδα το χάκι κάτι. Κάτσε. Μπορώ να... Έχει κάποιον, κάτσε. Ναι, ωραία. Ω, Μέρντελ. Δεν θέλω να γίνω Μέρντελ. Α, είναι σαν τέλειο. Να γίνω Μέρντελ. Όχι. Κοίτα, ωραία. Α, καλά, πώς πήδηξε αυτό το σενάριο. Sigma Murder, bro, Sigma. Ρε, W Murder, μα το Θεό, ρε. Ρε, GG's. Ρε, πώς το έκανα. Α, καλά, δεν ξέρω πώς το έκανα. Κάτσε, για bro, δεν χρησιμοποίησα το shift lock μου. Έλος, τώρα. Αμάν. Δεν πειράζει. Γράψτε κάτω στα σχόλια τι άλλα παιχνίδια θέλετε να παίξω. Τέλεια. Κάτσε. Δεν θα το βγάλω το μαχαίρι μου. Καμία να νομίζουν ότι είμαι ίδιος αυτή. Μακάρι να βουλεύει... Όχι. Κάτσε. Θα κάτσω. Έλα, πόσο... Ξέρεις. Έλα, το hitbox. Γιατί, πώς είναι... Γιατί είναι τόσο μικρό το hitbox του. Ναι, τέλεια. Πού ήταν ο Σέλης. Α, καλά. Τι ήταν αυτό. Σοβαρά. Άντε, θα πάμε λίγο στο τρένο, δηλαδή, βαρέστε. Και... έλεος αυτή η μουσική.
μουσική. Τέλος πάντων, shift lock. Παιδιά, σε ένα παιδιά, το επόμενο χρόνο θα πάρω λάπτοπ και θα μπορούμε να κάνουμε και εκεί βιντεάκια, γι' αυτό, ναι, αυτό. Παιδιά, αυτό είναι το αγαπημένο μου Mythic. Μπορούμε σήμερα να το πάρουμε. Κάτσε, μη κουνιέσαι. Πόσο καλό offer. Το Juicier με την καμία. Κάτσε. Δεν ξέρω, θα κάνει design μάλλον. Και μετά μπορώ να το βγάλω. Έξυπνο. Κάτσε, θα βάλω πρώτα όλα τα Mythics. Falcon. Βάλ το Mythic. Ναι, το με ρωτάνε, κάτσε. Αρωνόγραφο. Άντε, θα τις κάνω trade να βγω με τη φημόση. Κάτσε να τις κάνω check join. Mighty ωραία. Ωραία, τέλεια.